ιδιαίτερη χαρά σήμερα όλων μας, διότι εορτάζει ο πολιούχος και εύφρουσης πολεός μας, ο Άγιος Δημήτριος. Γιορτάζει ο δικός μας Άγιος, γιορτάζει ο δικός μας Άγιος. Γιορτάζει αυτός ο οποίος είναι ο προστάτης των οικογενειών μας και όλου του βοήου. Είναι αυτός ο οποίος πρεσβεύει στο Θεό καθημερινά για να διατηρείται η πατρίδα μας και η περιοχή μας ελεύθερη και δημοκρατική. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα διότι έφτασε επιτέλους η στιγμή να αποδώσουμε και εμείς την ευγνωμοσύνη μας σε αυτόν τον Άγιο, ο οποίος καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου στέκεται δίπλα μας, ακούει τις προσευχές μας, τις μεταφέρει στο θρόνο του Θεού και ο Θεός του κάνει το χατήρι. Εισακούει τις προσευχές τις δικές μας δια των πρεσβειών του Αγίου Δημητρίου. Επίσης, είναι ιδιαίτερη χαρά όλων μας, διότι σήμερα, στον Εσπερινό και αύριο στη Θεία Λειτουργία, χωροστατεί και είναι προσκεκλημένος ο Θεοφιλέστατος Επίσκοπος Ευδοκιάδος, κύριος Αμβρόσιος, ο δικός μας άνθρωπος, ο οποίος είναι βοιάτης από την περιοχή μας, οι περισσότεροι τον ξέρετε, έχει διακονήσει ως διάκονος την Ιερά Μητρόπολη μας, μαζί επί αρχιερατείας του μακαριστού προκατόχουμου κυρού Παύλου. Και σήμερα υπηρετεί το Οικουμενικό Πατριαρχείο σε μια πολύ δύσκολη περιοχή, στην περιοχή της Ατάλειας και της Αλάνια, η οποία βρίσκεται ακριβώς απέναντι από την Κύπρο, στη Μικρά Ασία. Διακονεί το Οικουμενικό Πατριαρχείο και υπηρετεί τον λαό του Θεού, τους Ορθοδόξους Χριστιανούς που κατοικούν στην περιοχή αυτή, με πολύ μεγάλη δυσκολία, με καθημερινό κίνδυνο της ζωής του, διότι βρίσκεται σε μια χώρα με άλλα ήθη, με άλλο πολιτισμό, με άλλη προσέγγιση στην ανθρώπινη αξία της ζωής. Όμως στέκεται εκεί σαν βράχος και σαν φάρος φωτεινός και φωτίζει τους ανθρώπους. Είναι η συγκίνηση μεγάλη μετά από αρκετά χρόνια να επιστρέφω σε αυτόν τον ναό, στον πρώτο ναό εν Ελλάδη μετά τη χειροτονία μου στη Χάλκη, στον οποίο διακόνησα. Βλέπω τον άμβονα στον οποίο ανέβαινα τις μέρες εκείνες που ο μακαριστός και εν αγίης αναπαυόμενος προκάτοχός σας, ο γέροντάς μου Παύλος, με έφερε εδώ στη Σιάτιστα για να ζήσω μαζί σας και να δεθώ έτσι όμορφα αυτά τα χρόνια, τα οποία νύχτα και ημέρα τριγυρνούσαμε όλες τις γειτονιές της Σιάτιστας και αγαπήσαμε όλους τους ανθρώπους και της χώρας και της Γεράνης. Είναι μεγάλη χαρά μου που βρίσκομαι ανάμεσά σας, αλλά και μεγάλο δέος με διακατέχει, καθώς προσεγγίζουμε τον Μέγα εν Μάρτιση, τον οπλίτη του Χριστού τον Άγιο Δημήτριο. Και το δέος ενώπιον της αγιότητος και της λαμπρότητός του μεγαλώνει όταν προσπαθούμε να ψελίσουμε με τις πενιχρές δυνάμεις μας λόγο για όσα υπέρλογα βίωσε και έπραξε, εφάμιλα των μεγάλων οσίων και θεοφόρων πατέρων. Και τούτο, διότι η πνευματική ζωή των Αγίων αποτελεί κυβότιον στερών και κατησφαλισμένων μέσα στο οποίο βρίσκεται αποθησαυρισμένος ο άφραστος πλούτος της ακτής του χάριτος και δωρεάς του Θεού. Πώς θα ανοίξουμε το κατασφράγιστο κυβότιο του μυστηρίου της εν Χριστώ ζωής του Στεφανή του Αγίου Δημητρίου για να απολαύσουμε τους αγαθούς μαργαρίτες της κατά Θεών βιωτής του, να λάβουμε την ευλογία της φιλοστόργου παρησίας του. Το κατασφραγισμένο κυβότιο δεν ανοίγει από χέρια χωμάτινα κενού που τον έχει καταπιεί η μέρημνα των βιωτικών κεραιόντων. Όπως ο Θεός είναι αόρατος, αθάνατος, απρόσιτος, ακατάληπτος, έτσι και όσοι αναγεννώνται πνευματικά δια του Αγίου και προσκυνητού Πνεύματος, γίνονται κατά χάριν όμοιοι με τον γεννήτορα Πατέρα. Σωματικά τα μάτια μας συλλαμβάνουν την ύπαρξή τους καθώς περπατάνε ανάμεσά μας και μας συναναστρέφονται. Η πνευματική τους όμως διαγωγή είναι γνωστή μόνο στο Θεό, τον οποίο και μόνο αυτοί γνωρίζουν και για τον οποίο μπορούν να ομιλούν και να θεολογούν.
Όποιος άγευστος των θείων χαρίτων και σκοτισμένος υπό των ψυχοφθόρων παθών προσδοκά να συλλαβήσει λόγο πνευματικό, είναι αναπόδραστο να πλανήσει και να πλανεθεί, ως μη γνωρίζουν την οδό της θεογνωσίας και του αγιασμού. Γι' αυτό το λόγο προσπίπτουμε στα σεβάσματα της πίστης μας και στην καταγεγραμμένη εμπειρία των θεοπτών και θεοφόρων πατέρων.